Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε σούβλες. Μαζέψτε την παρέα σας. Ατομικός γύρος για σήμερα ή αλλιώς ένα διαφορετικό κοντοσούβλι. Και είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Κι εγώ ο Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές αλλά και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Ακολουθήστε μας πατώντας εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Ελάτε και στην ομάδα του Grill Philosophy στο Facebook, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψήστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Συνεργάτης και φίλος, ο Γιώργος Καραγιάννης. Γεια σας και πάλι καλοί μου φίλοι και φίλες. Σας στέλνω τις ευχές μου εδώ από το φιλόξενο χώρο του Brothers στον Κορυδαλό, εδώ που κάνουμε τις δοκιμές για να σας προσφέρουμε όσο το δυνατόν πιο νόστιμες συνταγές. Σας εύχομαι καλά σας ψησίματα, καλά μας ψησίματα σε όλους. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Δική μας η ιδέα για τον ατομικό γύρο, αλλά η σύνθεση των μπαχαρικών και της όλης διαδικασίας είναι έμπνευση του Γιώργου. Μια μοναδική σύνθεση ακόμα για αυτόν τον ατομικό γύρο. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά βήμα-βήμα. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Σήμερα καθένας θα έχει τα δικά του τα κομμάτια, θα γίνουν εμπόλικα. Ποιος ο γύρος θα είναι μεγάλος. Είπαμε μικρός, αλλά θα είναι πολύς. 2 κιλά. Ναι, άμα είναι 2 κιλά κάτι. Μόνο που προειδοποιήθηκες ότι δεν θα έχουμε ψησίματα σήμερα. Έχω κάνει το κουμάντο. Θα τη βγάλουμε τσιπουράκι σήμερα. Για φέρε να δούμε. Εντάξει. Δεν θα αργήσω εγώ εδώ πέρα, θα πω λίγο 2 λόγια και να πιούμε μετά τα τσιπουράκια μας. Λοιπόν, όπως σας είπα, η κεντρική ιδέα είναι να έχουμε έναν γύρο ατομικό που θα ψήνεται γρήγορα και θα σερβίρεται γρήγορα. Είναι, θα μπορούσαμε να το πούμε, και ένα διαφορετικό κοντοσούβλι. Θα είναι σαν το γύρο, δηλαδή θα έχουμε κρέας χοιρινό φιλταρισμένο, άρα το οποιοδήποτε καρύκευμα κάνουμε εδώ στο κρέας για να το αρωματίσουμε και να το μαλακώσουμε, επειδή είναι λεπτό, θα αρωματιστεί πάρα πολύ καλά και σε βάθος. Χρησιμοποιήσαμε για αυτόν τον λόγο μπούτι φιλταρισμένο, 2 κιλά καθαρό κρέας και 400 γραμμάρια λίπος. Καθαρό λίπος. Αυτά θα τα κόψουμε σε φετούλες, θα σας τα δείξω. Και πάμε τώρα να σας πω 2 λόγια για τα μπαχαρικά, για τη σύνθεση δηλαδή των μπαχαρικών, όπως μας την έφτιαξε ο φίλος μας ο Γιώργος ο Καραγιάννης, και αν κρίνω από τα μπαχαρικά και τα αρωματικά που θα χρησιμοποιήσουμε, θα είναι και αυτός ο γύρος ένας μοναδικός γύρος σε γεύση. Πάμε να τα δούμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Θα χρειαστούμε για 2 κιλά καθαρό κρέας, ψαχνό κρέας, εκεί το υπολογίζουμε τα μπαχαρικά, θα χρειαστούμε 2 γραμμάρια πιπέρι μαύρο σε κόκκος. Θα χρειαστούμε επίσης 2 γραμμάρια κιουμπέμπα πιπέρ. Είναι ένα ιδιαίτερο πιπέρι που έχει μια γεύση και ένα άρωμα, κάτι ανάμεσα δηλαδή σε πιπέρι και σε μπαχάρι. Μας αρέσει πάρα πολύ αυτό το μπαχαρικό, ψάξτε να το βρείτε, είναι μοναδικό. Φυσικά για να παντρέψουμε όλα τα μυρωδικά μας και τα καρικεύματά μας θα χρησιμοποιήσουμε κόλιανδρο, 4 γραμμάρια, και πάμε τώρα να συνθλίψουμε αυτούς τους σπόρους για αρχή και μετά θα πάμε στα υπόλοιπα. Λοιπόν, θέλουμε υπομονή εδώ το χτύπημα για να χτυπηθούν και τα μπαχαρικά όλα και να γίνουν σκόνη, και συνεχίζουμε. 4 γραμμάρια ξερό δεντρολίβανο, αρκετό δεντρολίβανο από ό,τι βλέπετε, θα είναι το κύριο μπαχαρικό μας. 4 γραμμάρια μπούκοβο γλυκό και 24 γραμμάρια αλάτι θαλασσινό, καλό θαλασσινό αλάτι, ανθό αλατιού ή αλάτι βράχου που χρησιμοποιούμε εμείς.
Είναι μια λεπτομέρεια που θα κάνει όμως τη διαφορά. Ένα καλό χτύπημα ακόμα όλα μαζί, να θρηματιστεί το δεντρολίβανο, να σπάσει το αλάτι που είναι χοντρό και να πάρει τα αρώματα από τα μπαχαρικά μας, από τα καρικεύματά μας. Είναι έτοιμα τα μπαχαρικά μας, έχουν θρηματιστεί, έχουν γίνει σκόνη, έχουν υπέροχο άρωμα και πάμε τώρα να σας δείξω πώς θα καρικεύσουμε και πώς θα αρωματίσουμε αυτό το κρέας για να κάνουμε έναν υπέροχο ατομικό γύρο. Έτοιμα τα μπαχαρικά μας. Όπως είπαμε, έχουμε κρέας από μπούτι φιλταρισμένο. Το κόψαμε σε τέτοια κομμάτια περίπου, όπως το βλέπετε, τετραγωνισμένα, περίπου 5x5. Έχουμε κόψει και το λίπος χωριστά. Αν το λίπος είναι χοντρό κομμάτι, το κόβουμε στη μέση γιατί το θέλουμε λεπτό. Και το λίπος δεν θα το βάλουμε, δεν θα το καρικεύσουμε. Θα το αφήσουμε χώρια. Ό,τι κάνουμε, ό,τι αρωματίσουμε, θα αρωματίσουμε στο κρέας. Το λίπος θα το σουβλήσουμε απλά. Λοιπόν, ξεκινάμε πρώτα από τα μπαχαρικά. Φοβερό άρωμα. Λοιπόν, τα γυρίζουμε και από την άλλη. Και ρίχνουμε. Η ομοιόμορφη κατανομή είναι σημαντική, να αρωματιστεί σωστά το κρέας και να έχει ομοιόμορφη γεύση. Κάνουμε ένα καλό μασάζ ανακάτεμα και ξαναπροσθέτουμε λίγο μπαχαρικό που έμεινε ακόμα. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε. Είναι σημαντικές αυτές οι μαλάξεις γιατί έτσι βοηθούμε να γίνεται η καρύκευση του κρέατος σε βάθος. Θα βοηθήσουν και τα υπόλοιπα υλικά σε αυτό. Λοιπόν, καλό ζύμωμα, καλό μασάζ, καλό ανακάτεμα με τα μπαχαρικά και πάμε στο επόμενο στάδιο που είναι να προσθέσουμε τη μουστάρδα πικάντικη, διζόν αλλιώς, 2 κουταλιές της σούπας γεμάτες για 2 κιλά ψαχνό. Βάζουμε μια ποσότητα πρώτα από πάνω, γυρίζουμε, προσθέτουμε το υπόλοιπο και ανακατεύουμε πάλι καλά, κάνοντας μασάζ. Έχουμε σχεδόν τελειώσει, έμεινε ένα τελευταίο. Όλα τα καρικεύματα που κάνουμε εδώ με το φίλο μας τον Γιώργο, όλες οι συνθέσεις του είναι μοναδικές, θέλουν ακρίβεια όμως, γι' αυτό χρησιμοποιούμε ζυγαριές ακριβίας και τα ζυγίζουμε τα μπαχαρικά και δεν τα ρίχνουμε με το μάτι ή στο περίπου. Η λεπτομέρεια είναι αυτή που κάνει τη διαφορά. Και κλείνουμε με 75 ml ηλέλαιο, 75 ml για 2 κιλά κρέας. Και άντε ακόμα ένα ανακάτεμα, ένα καλό μασάζ τώρα. Χρησιμοποιούμε ηλιέλαιο γιατί δεν θέλουμε να δώσουμε άρωμα από το λάδι στο κρέας, γι' αυτό χρησιμοποιούμε ένα λάδι το οποίο θα μαλακώσει το κρέας, θα μας δώσει την απαραίτητη υγρασία που θέλουμε, αλλά δεν θα μας δώσει γεύση και οσμή. Εκτός ειδικών περιπτώσεων όπου εκεί ακριβώς θέλουμε τη γεύση αυτή κάποιου αρωματικού λαδιού όπως είναι το ελαιόλαδο. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα το αφήσουμε στο ψυγείο για 18 έως 24 ώρες. Για να κάνουμε χώρο εδώ πέρα. Καλά το ξεκίνησες. Καλά το ξεκίνησες. Αυτό τι είναι, αντσούγες, αυτές είναι δικές σου, Ναι. Λοιπόν, τσίπουρα δεν βλέπω. Εκεί κάτω. Γεια μας. Στην υγεία σας, καλή μας φίλε.
Να δοκιμάσω το γαβράκι να δω τι έκανες. Ωραία. Μια μέρα να δείξουμε αυτή τη συνταγή Να, και να δείξουμε και τις υπορομιζέδες. τέλειος μίζα. Τέλειος. Ρέμπε καπνιστή. Άλλο πράγμα. Τα λέμε αύριο για μας, σε λίγο για σας. Μείνετε μαζί μας. Ανάβουμε τα κάρβουνα, εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό, με τα προσανάματα στην κορυφή. Γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω. Λοιπόν, έχουμε ανάψει τη φωτιά και ώσπου να γίνουν τα κάρβουνα, εμείς θα ετοιμάσουμε τον ατομικό γύρο. Και όπως τα κουντουσούβλια, πρώτα βάζουμε λίπος και μετά κρέας. Θα βάλουμε 3 κομμάτια κρέας και μετά ξανά πάλι λίπος. Είναι ο πρώτος γύρος ατομικός που κάνουμε. Θα ακολουθήσουν κι άλλοι και θα δείτε και διαφορετικές σκοπές, πιο λεπτές, και έχουμε πολλά να σας δείξουμε πάνω σε αυτό το νέο, ας πούμε, κοντοσούβλι ή στον ατομικό γύρο, όπως τον είπαμε. Κατά αυτόν τον τρόπο, όπως σουβλίζει τώρα ο Ανδρέας, θα σουβλίσετε όλο το κρέας στις σούβλες τις μικρές ή στις μεγάλες. Και σε λίγο θα σας δείξουμε πώς θα τα ψήσετε. Και κλείνουμε πάλι το τελευταίο κομμάτι με λίπος. Το συμπιέζουμε λίγο για να είναι ομοιόμορφο. Ναι, δεν είπαμε ότι καλό είναι να βάλουμε στη βάση ένα πιατάκι για να μπορούμε να το συμπιέσουμε το κρέας όσο γίνεται καλύτερα. Αυτό. Έτοιμος ο πρώτος. Πάμε για το δεύτερο γύρο που λένε. Όπως παρατηρήσατε, αλλάζουμε λίγο το στυλ στις ψισταριές μας. Μπαίνει και το στοιχείο του μετάλλου μέσα στην όλη κατασκευή. Οι λόγοι είναι πρακτικοί, γιατί έτσι δεν θα λερώνουμε την ψισταριά μας ούτε στο πίσω μέρος, αλλά ούτε και μπροστά. Είναι μια πρώτη προσέγγιση. Δοκιμάζουμε διάφορα στυλ και σχέδια, ώσπου να τα ολοκληρώσουμε σύντομα. Αλλάζουμε το στυλ μας, αλλά η λειτουργικότητα παραμένει πάντα σε υψηλά επίπεδα. Πυρότουβλο και μέταλλο. Η γνώμη σας μετράει. Τη σκάφη ψησίματος, όσα δεν έχουν ανάψει πάρα πολύ καλά, τα βγάλαμε στην άκρη και θα σταχτώσουμε, γιατί τα κάρβουνα εκπέμπουν πάρα πολύ μεγάλη θερμότητα και εμείς το συγκεκριμένο ειδικό κοντοσούβλι, τον ατομικό γύρο δηλαδή, πρέπει να τον ψήσουμε σε μέτρια θερμοκρασία για να ψηθεί πρώτα εσωτερικά και μετά θα δυναμώσουμε τη φωτιά για να πάρει και χρώμα. Είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Έγιναν 3 ατομικοί γύροι, 3 διαφορετικά κοντοσούβλια. Ψήνουμε σε μέτρια προς σιγανή φωτιά στην αρχή και θα δυναμώσουμε στο τέλος. Το σούβλισμα παίζει ιδιαίτερο ρόλο. Προσέξτε να κάνετε όσο το δυνατόν πιο ομοιόμορφο σούβλισμα, να μην προεξέχουν πολλές άκρες, ομοιόμορφη κατανομή του λίπους και όχι πολύ δυνατή φωτιά. Προχωράει το ψήσιμο και κάπου εδώ θα πάρουμε και μια πρώτη θερμοκρασία να δούμε πού βρισκόμαστε, γιατί ένα τέτοιο διαφορετικό κοντοσούβλι, ένας ατομικός γύρος δηλαδή, χρειάζεται θερμόμετρο για να δούμε τι γίνεται εσωτερικά. Μισή ώρα αφότου τα βάλαμε απάνω στα κάρβουνα και θα πάρουμε μια θερμοκρασία τώρα. 60-61 βαθμούς, 62 και ανεβαίνει. Λοιπόν, το πρώτο, το μπροστινό, είναι λίγο πιο μπροστά. Αυτό εδώ είναι λίγο πιο πίσω. Μπορείτε να αλλάζετε και τις σούβλες, γιατί μπορεί αλλού η φωτιά να είναι λίγο πιο δυνατή και αλλού λίγο λιγότερο.
πάρουμε και μία θερμοκρασία. 70-80. Είναι έτοιμο. Καλοψημένο, με χρώμα και το βγάζουμε. Μετά από περίπου 40 λεπτά ψήσιμο, είμαστε έτοιμοι. Αν δεν σε είπα Μιγέλη και του κόρη μου. Ευχαριστώ πολύ. Μου κλέφτηκες να πάω άψω τα παπούτσια. Είχε θα πας και εσύ αύριο. Ελπίζω να μην δει το βίντεο. Ο φίλος μας ο Βαλεντίνο. Που είναι να γέννει με τις μπουγιές. Τα ακούς το φιλαράκι σου. Ο Βαλεντίνο, σ' αγαπάω που είναι να ξέρεις και αυτό τα λέω. Λοιπόν, είναι εξωφυγικό αυτό. Ας συνέλθουμε λίγο. Λοιπόν, το σκεπάσαμε 6-7 λεπτά και τώρα ήρθε η ώρα να τα αποκαλύψουμε. Λοιπόν, γιατάκι στο Αντρέα, μου τη φύλαγε. Εγώ θα πάρω το πολύ καλοψημένο. Αυτό τώρα μπορείτε να το σερβίρετε με διάφορους τρόπους. Εγώ θα σας δείξω έναν που θα είναι, μάλλον έτσι θα το κρατήσω, που μπορείτε να το ξυρίσετε όπως κάνετε ένα γύρο. Μα καλά. Τι καλά. Δεν σ' αρέσει. Εγώ ξέρω πιο γρήγορο τρόπο. Περιμένω εσύ να πω το κόψω τώρα αυτό. Αυτός είναι ο άλλος τρόπος. Μην δοκιμάσει από το δικό μου, το δικό μου το δοκιμάσει. Εγώ είμαι ψιλοκομμένο. Λοιπόν, έτσι. Όποιον τρόπο και να επιλέξετε το ίδιο είναι. Αλλά μπορείτε να ψιλοκόψετε και να βάλετε και σε σάντουιτς. Αυτό ανοίγει τους ανυπόμονους, σαν εμένα. Ναι, έτσι. Σε ψωμάκια μπορείτε να το βάλετε σε πίτες. Λοιπόν, έτω. Αυτό. Καλό. Πω. Να σταματήσω να κόβω δηλαδή. Πρέπει ήδη να έχεις σταματήσει. Για να δοκιμάσω κι εγώ. Φίλε Γιώργο, ζωγράφισες. Η γεύση του μπαχαρικού είναι πολύ ιδιαίτερη, Είναι το δεντρολίβανο. Ναι, κυριαρχεί αυτό. Κυριαρχεί. Ευχάριστα Πάρε και το όμως. δικό σου. Έχει αρωματίσει απίστευτα το κρέας. Είναι ένα διαφορετικό κοντοσούβλιο που σας είπα. Είναι ένας γύρος ατομικός. Σε 40 λεπτά το πολύ έχετε κόψει και έχετε φάει με την παρέα σας. Τέλειο. Πολύ μαλακό, ζουμερό, γευστικότατο. Και βέβαια πάει με κρεμμυδάκι, Και το ματούλα. μπόλικο και ντοματούλα. Αυτό. Απλά πράγματα. Με το κρέας να τρώτε πάντα λαχανικά άφθονα. Πω. Έλα, γεια μας. Γεια μας. Στην υγεία σας, παιδιά. Στην Καλά υγεία σας. ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα και από μένα. Πω, ναι. Ωραία, Γιώργη, ευχαριστούμε πολύ. Και αλλιώς Γιώργη, πολύ ωραίο. Πώς τραβιέται το τσιπάκι, Α, το άτιμο. Έχει άλλο τέτοιο. Έχει και αυτό. Τέλειο. Έχω καιρό να φτιάξω. Πολύ ωραίο. Και δεν είναι ωραία. Τι κάνα κουψιδάκι εδώ, καλό θα Έχω. ήταν. Έπρεπε να πάρω το άλλο κάνει πως δεν πήρα. Τις κάμερες. Τι, Δεν δεν τζάκλειζε. τις έπαιζες στον Κιγρή. Τέλος πάντων. Για να δείτε, παιδιά, να τι κάνει όταν δεν γράφουν οι κάμερες. Για πουτάνικα.
Σκέφτομαι και για σένα, αν το δεν είναι έτσι. Του φάω εγώ. Για δοκιμάσαι, καλό είναι να πάρουμε και μια γεύση. Εδώ φαίνεται. Έτσι και που. Καλό. Για να περνάμε την ώρα μας. Με ζεδάκια. Βγαίνουν σε 5 λεπτά.